όλοι λέγανε όλοι. Μα το κούρεμα ήταν γνωστό ότι θα γινόταν στην Κύπρο. Ήταν 100% βέβαιο. Το έλεγε ο Λιρέν, το έλεγε ο Ντράγκη, το λέγανε οι πάντες. Είχα ρωτήσει τον Αναστασιάδη, θα πάτε για κούρεμα. Αποκλείεται, λέει, για κούρεμα, εμείς δεν το δεχόμαστε αυτό. Προσέξτε τώρα. Θα πάνε και για κούρεμα, θα πάνε και σε μείωση μισθών, θα πάνε και σε 20% φόρο ακινήτων. Είχε ερωτηθεί προεκλογικά ο Αναστασιάδης από δεκάδες δημοσιογράφους. Κοιτάξτε τι είχε πει, για να δείτε ότι μέσα σε 20 μέρες. Και τι είχε υποσχεθεί κυρίως. Πάμε. Θέλω με τον πλέον ξεκάθαρον και κατηγορηματικών τρόπο να δεσμευτώ και δεσμεύομαι προς τους Κύπριους συμπατριώτες μας, αλλά και τους ξένους επενδυτές, αλλά και ταυτόχρονα να στείλω σαφέστατα μηνύματα προς όλους τους αποδέκτες του εξωτερικού, ότι δεν πρόκειται, και το υπογραμμίζω, ο Νίκος Αναστασιάδης να υπογράψει το όποιο μνημόνιο που θα περιέχει οποιαδήποτε πρόνοια για κούρεμα καταθέσεων. Πάμε όλοι μαζί. Λοιπόν.